Κύριε Τσατσάκη, καλημέρα. Καλημέρα σας, κύριε Σαχίνη. Λοιπόν, καταρχήν θέλω να σας ευχαριστήσουμε γιατί συμβάλλετε στην ενημέρωση, κάτι που δεν κάνει προς το παρόν η ελληνική κυβέρνηση, οφείλω να πω. Οι επιστήμονες, τουλάχιστον στο κομμάτι που τους αναλογεί, κάνουν ό,τι μπορούν. Χθες λοιπόν μετήχατε σε αυτή τη τηλεδιάσκεψη, σωστά? Σωστά. Ωραία. Ποια είναι η δική σας αίσθηση, αν πήρατε σαφείς απαντήσεις ή αν αυτές οι απαντήσεις περιορίστηκαν και από τη μυστικότητα της επιχείρησης? Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Σαχίνη. Αν μου επιτρέπετε, θα πω την κεντρική μου ιδέα, όπως την αντιλαμβάνομαι εγώ προσωπικά, και μετά θα πω κάποιες λεπτομέρειες που όπως τις θέσατε και εσείς και θα τις εξηγήσω κι εγώ, που πιθανόν να ενδιαφέρουν τον κόσμο. Για μένα η κεντρική ιδέα ότι το όλο σχέδιο αυτό, πέρα από την αναγκαιότητά του φυσικά και τα γνωστά συνεπακόλουθα, είναι στο τέλος είναι ένα σχέδιο επίδειξης της δύναμης των θεσμικών οργανισμών και ιδιαίτερα του Οργανισμού για την Απαγόρευση των Χημικών Όπλων, που πρέπει να πετύχει το εγχείρημα αυτό, και της συμβολής του Αμερικάνικου ναυτικού, αλλά και της δυνατότητας συμφωνίας, της επίδειξης αυτής της δυνατότητας συμφωνίας μεταξύ της Ρωσίας και της Αμερικής. Δηλαδή αυτό ήταν ουσιαστικά, για μένα το σχέδιο αυτό είναι ένα σχέδιο επίδειξης αυτής της δύναμης. Γιατί θα μπορούσε να υπήρχε και ένα εναλλακτικό σχέδιο, ας πούμε, το οποίο θα πιθανόν να είχε λιγότερα προβλήματα. Από εκεί και πέρα, για μένα δεν υπάρχει καμία δυνατότητα παρέμβασης, γιατί ο κάθε μέτοχος αυτής της επιχείρησης έχει τη δική του ευθύνη πάνω σε αυτά που θα κάνει. Ο κάθε μέτοχος. Και το ποιος θα καθορίσει τι ανακοινώσεις θα βγούνε, και αυτό θα γίνει, θα πρέπει να αρχίσει ξαφνικά, δηλαδή να αρχίσει από αυτόν τον μέτοχο που έχει το συγκεκριμένο θέμα. Για παράδειγμα, για όλη την επιχείρηση στο Cape Ray, που είναι ουσιαστικά και το κεντρικό σημείο, ο πυρήνας όλης της εγχείρησης, είναι η καταστροφή των χημικών, και θα την αναλάβουν εκεί οι Αμερικάνοι, ας πούμε. Λοιπόν, με οπωσδήποτε παρατηρητές που θα είναι από τον Οργανισμό για την Απαγόρευση των Χημικών Όπλων. Άρα επαφιόμαστε λοιπόν, ουσιαστικά για την... Αυτό ήταν η κεντρική μου θεώρηση, ας πούμε. Εντάξει, είναι το φιλοσοφικό θέμα. Τώρα, σε σχέση με το σχέδιο, όπως γνωρίζετε, σας είχα δώσει πριν λίγο καιρό, πριν περίπου 1,5 μήνα, μια μικρή συνέντευξη, όπου αυτά που σας είχα πει παραμένουν να είναι περίπου τα ίδια. Έτσι, η κεντρική ιδέα παραμένει, αλλαγές δεν υπάρχουν. Υπάρχει μια καθυστέρηση στο εγχείρημα που είναι περίπου 1 μήνα, και αυτοί το αποδίδουν. Δηλαδή, όταν λέμε αυτοί, ποιοι έκαναν το teleconference, ήταν ο εκπρόσωπος τύπου του Οργανισμού για την Απαγόρευση των Χημικών Όπλων, ο Μίχαελ Λούχαν, ο εκπρόσωπος τύπου δηλαδή, και είχε καλέσει σαν εισηγητές τον εξειδικευμένο παρατηρητή και υπεύθυνο για την εξουδετερώση τον Ντομινίκ Ανέλη από την πλευρά του Οργανισμού για τα Απαγόρευση Χημικών Όπλων, και τον ένα ανεξάρτητο expert που και αυτός είναι εξειδικευμένος ειδικά σε αυτό το κομμάτι, το Ralph Trapp, και επίσης παρίστατο και η εκπρόσωπος του νομικού τμήματος του Οργανισμού για την Απαγόρευση των Χημικών Όπλων, που όπως σας είπα είναι ένας ανεξάρτητος οργανισμός. Γιατί εγώ έθεσα, επειδή υπήρχε πολλές φορές και από τους τοπικούς εδώ φορείς και διάφορα θέματα είχαν τεθεί, ας πούμε, και από το οργανισμό του Greenpeace και από το Green Cross, για να υπάρχει κάποιος ανεξάρτητος εκεί παρατηρητής και λοιπά. Το είπα αυτό εγώ με έμφαση, αλλά η απάντηση ήταν ότι ο ίδιος οργανισμός είναι ένας ανεξάρτητος οργανισμός. Η πραγματικότητα βέβαια είναι ότι δεν είναι αυτό, είναι ότι δεν μπορούν να έχουν κάποια τέτοια παρουσία, γιατί όλη η επέμβαση σε ένα βαθμό δεν κοινοποιείται, δεν θα υπάρχει διαφάνεια, διότι είναι μια επέμβαση στην οποία μετέχουν στρατιωτικά πολεμικά πλοία, και ένα μεγάλο μέρος της πληροφορίας θα είναι και θα παραμείνει διαβαθμισμένο, απόρριτο. Ναι, classified, απόρριτο. Αλλά όμως ο Οργανισμός για την Απαγόρευση των Χημικών Όπλων, ο οποίος είναι οργανισμός ανεξάρτητος κλπ, θα έχει παρατηρητές οι οποίοι θα μπορούν σε κάθε στάδιο της επιχείρησης, σε χρονικό στάδιο και
στην τοποθεσία να καταγράφει το τι μπαίνει, το τι βγαίνει, ας πούμε, και να έχει μια πλήρη καταγραφή των ποσοτήτων των χημικών και των ποσοτήτων που προέκυψαν σαν disposals, σαν απόβλητα, τα οποία βέβαια θα ακολουθήσουν και αυτά μια πορεία. Η ουσία είναι ότι παραμένει ότι τίποτα δεν θα πέσει στη θάλασσα σύμφωνα με τις δικές τους διαβεβαιώσεις. Τίποτα, και όλα αυτά θα πάρουν το δρόμο με ειδικά κοντέινερ για 2 σταθμούς στην Ευρώπη, ο ένας στην Αγγλία και ο άλλος στη Φιλανδία, στην εταιρεία EcoChem, Ecological Chemistry μάλλον είναι αυτή, στην οποία θα γίνει υπεραιτέρω αδρανοποίηση αυτών των αποβλήτων ή κάποια οτιδήποτε αυτοί σκεφτούν να τα κάνουν, ας πούμε. Και τα υπόλοιπα πάλι από αυτά, κάποια από αυτά μπορούν να πάνε στην Αμερική και στην Γερμανία. Βέβαια, εγώ σε έναν βαθμό σαν ειδικός, ας πούμε, στο θέμα αυτό, μπορώ να σας πω ότι για πολλά από αυτά τα υλικά και τα αντιδραστήρια ήδη ταξιδεύουν για παραγωγικές, ας πούμε, γιατί είναι πρόδρομες ουσίες, διαδικασίες με πλοία κλπ. Γι' αυτό σας είπα από την αρχή ότι έχουμε ένα σχέδιο επίδειξης δύναμης, ας πούμε, έτσι. Κύριε Τσατσάκη, σωστά τα λέτε εσείς. Επειδή όμως είστε ένας έμπειρος και ταυτόχρονα πανέξυπνος επιστήμονας, αντιλαμβάνεστε ότι όταν αυτό σκεπάζεται με την άχλη για τους δικούς τους λόγους του στρατιωτικού απορρίτου, είναι προφανές ότι και η στρόφιγγα της ενημέρωσης θα είναι στο βαθμό που κρίνουν ότι δεν παραβιάζει αυτό το απόρριτο. Έχει το δίκιο, έτσι ακριβώς. Λοιπόν, πείτε μου κάτι που μου προξένησε εντύπωση από τη χθεσινή τηλεδιάσκεψη. Επειδή είδα ότι φορτικά ρωτήσατε κάποια στιγμή, πέρα από την αδιαφάνεια που εξηγήσατε ότι είναι επίδειξη ισχύως, και για την αδιαφάνεια στην ενημέρωση από πλευράς της κυβέρνησης. Τι σας απάντησαν? Ότι δεν είναι δικό τους θέμα, σας είπαν. Ναι, εντάξει, αυτό γιατί να απαντήσω κάτι διαφορετικό, ας πούμε. Η άποψή τους ήταν ότι αυτοί έχουν την υποχρέωση, αλλά και να έχουν μια σταθερή και καλή επικοινωνία με τα μέλη κράτη τα οποία μετέχουν, ας πούμε, στο μηχανισμό. Το δεύτερο που θέλω να σας ρωτήσω, εσείς θέσατε ένα πιεστικό ερώτημα. Είπατε ότι εντάξει, αυτές είναι οι διαβεβαιώσεις σας, τις οποίες μας δίνετε εσείς που εκτελείτε το εγχείρημα. Εγώ καλόπιστα τις δέχομαι. Θέλω να σας ρωτήσω, και διαψεύστε με αν δεν το ρωτήσατε, τι γίνεται σε περίπτωση ατυχήματος, στην απευκταία περίπτωση αυτή, τι μέτρα έχετε λάβει? Σας τα είπαν αναλυτικά ή σας είπαν ότι έχουμε λάβει μέτρα γενικώς? Όχι, η ουσία ήταν ότι θα σας απαντήσω συνολικά. Με τις διάφορες απαντήσεις που δώσανε, γιατί δεν απαντιέται αυτό το ερώτημα έτσι απλά, ας πούμε, είναι υποθετικό. Λοιπόν, καταρχάς αυτό το οποίο υποστηρίζουν είναι ότι ο Οργανισμός για την Απαγόρευση των Χημικών Όπλων έχει μια ιστορία με τέτοιες επιχειρήσεις πολύ μεγάλη σε άλλες τοποθεσίες κλπ. Και όλες αυτές οι επιχειρήσεις μέχρι τώρα, και μας είπαν για πάρα πολύ μεγάλο αριθμό από χημικά όπλα τα οποία έχουν εξουδετερώσει, και όλες αυτές οι επιχειρήσεις ήταν επιτυχείς. Απόλυτα επιτυχής. Στην ξηρά. Και κράτησαν πάνω από ένα χρόνο. Αυτή τη στιγμή είναι ένα εγχείρημα το οποίο γίνεται στη θάλασσα και το οποίο επιπλέον υποστηρίζουν ότι γι' αυτό το λόγο το έχουν πάρα πολύ καλά μελετήσει. Ο δε αντιδραστήρας, αυτά που όλα αυτά τα έχουν μελετήσει πάρα πολύ. Είναι ας πούμε ένα τεχνικό θέμα για το οποίο δεν μπορεί κανείς να πει ότι δεν θα έχει μελετηθεί, δεν θα υπάρχουν κενά κλπ. Ούτε εγώ μπορώ να το υποστηρίξω αυτό. Νομίζω ότι στα τεχνικά θέματα θα το έχουν προβλέψει πάρα πολύ καλά. Βέβαια, αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να συμβεί κάποιο ατύχημα. Η θάλασσα είναι πάρα πολύ άγρια πολλές φορές στα σημεία αυτά. Οπωσδήποτε μπορεί να υπάρχει. Αυτό μπορεί να έχει σαν αποτέλεσμα μια καθυστέρηση. Είπαμε ήδη ότι υπάρχει μια καθυστέρηση περίπου ένα μήνα. Εγώ θα σας πω, για να μην το ξεχάσω, ότι η διάρκεια του όλου εγχειρήματος αυτή την υπολογίζουν, και εγώ έτσι την υπολόγισα με βάση το τι εξουδετερώνει αυτός ο αντιδραστήρας, τι ποσότητα εξουδετερώνει την ημέρα, θα διαρκέσει περίπου 2 μήνες, και έτσι το υπολογίζω και εγώ. Αλλά η συνολική επιχείρηση θα διαρκέσει 10 μήνες. Το 10 μήνες αφορά
ας πούμε τη μεταφορά στη Φιλανδία, το Ηνωμένο Βασίλειο και μετά στην Γερμανία και στην Αμερική, ό,τι υπολείμματα είναι. Δηλαδή θα έχουμε μια επιχείρηση περίπου 10 μηνών. Τώρα, να πάω πίσω στο ερώτημά σας με το ατύχημα. Απευκταιωμένα, αλλά όχι απίθανο. Για το ατύχημα, αυτό το οποίο εγώ αντιλήφθηκα είναι ότι ας πούμε, για οτιδήποτε συμβεί στο Cape Ray έχουν την ευθύνη το αμερικανικό ναυτικό. Δηλαδή αυτοί που έχουν το πλοίο, αυτοί που κάνουν την επιχείρηση. Από εκεί και πέρα τώρα η ευθύνη που θα αφορά τη μεταφορά των χημικών ή των αποβλήτων κλπ. Γι' αυτό δεν μας δώσαν εξηγήσεις, ας πούμε, από το νομικό τμήμα, γιατί υπήρχε εκπρόσωπος του νομικού τμήματος, η Αριάννα Φρασέτη, αν θυμάμαι καλά, η οποία δεν μας έδωσε τις εξηγήσεις ακόμα αν υπάρχουν επιμέρους, ας πούμε, συμφωνητικά ευθύνης για το... Εσείς δεν είστε νομικός, βέβαια, πρέπει να πω. Κύριε Τσατσάκη, μισό λεπτό. Εσείς δεν είστε νομικός, πρέπει να πω. Είστε καθηγητής τοξικολογίας. Υπήρχε εκπρόσωπος του νομικού τμήματος, έδωσε κάποιες, ακούσαμε από εσάς ποιες εξηγήσεις. Η ουσία είναι ότι αυτό γίνεται σε διεθνή ύδατα, πάνω σε αμερικανικό έδαφος, που είναι το αμερικανικό πλοίο, η οποία οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν έχουν υπογράψει το Διεθνές Δίκαιο της Θάλασσας, με ότι συνεπάγεται αυτό. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, εγώ θέλω να μου πείτε, σας είπανε αν τα άλλα πολεμικά πλοία που συνοδεύουν την αποστολή έχουν πάρει μέτρα σε περίπτωση ατυχήματος για τα πληρώματα? Ναι, σε αυτό απάντησαν ότι υπάρχει ειδική εκπαίδευση. Τρίτον, σας είπανε αν έχουν ληφθεί μέτρα ή αν έχουν ειδοποιήσει τις παράκτιες χώρες σε περίπτωση ατυχήματος? Σε αυτό δεν θα έπρεπε να υπάρχει κάποια συμφωνία, ας πούμε, και σε αυτό είναι αυτό. Κρατήστε το αυτό. Θέλω να πάμε σε κάτι ακόμη. Ρωτήσατε κι εσείς και μια Γαλλίδα συνάδελφό σας τι γίνεται σε περίπτωση θαλασσοταραχής. Διότι μετά από έναν κυματισμό και πάνω το πλοίο δεν μπορεί να συνεχίσει τη διαδικασία. Τι σας είπαν ότι θα γίνει? Αυτό θα καθυστερήσει τη διαδικασία ή το απλό. Ναι. Δεν σας είπαν όμως αν θα το πάνε κάπου να ελιμενιστεί. Δηλαδή φαντάζομαι δεν θα το έχουν στη μέση. Όχι, δεν έγινε τέτοια συζήτηση. Κοιτάξτε, όλη η διάρκεια της τηλεδιάσκεψης ήταν περίπου ήταν ακριβώς μία ώρα, έτσι είχε οριστεί, δεν μπορείς να κάνεις. Υπήρχαν εκτός από μένα και άλλοι συνάδελφοι και από τη Γαλλία και από την Ιταλία, και υπήρχαν και οι εισηγητές και οι εκπρόσωποι του νομικού τμήματος και ο εκπρόσωπος τύπου, οπότε ουσιαστικά όλοι είπαμε ότι δεν μπορεί θα πρέπει να επαναληφθεί αυτή η τηλεδιάσκεψη. Σωστό. Ώστε να συνεχιστεί η ενημέρωση, και εγώ αυτό το έθεσα από την αρχή, ότι είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος που τελικά μετά από τόση πίεση έγινε αυτό το πράγμα, γιατί είναι πολύ σημαντικό να γίνει μια ενημέρωση στον κόσμο, και ανέφερα, ας πούμε, τις διάφορες φοβίες που πιθανόν να έχουν και κάποια βάση επιστημονική, και τους εξήγησα εγώ ποια είναι αυτή η επιστημονική βάση λόγω της ιδιότητάς μας. Τους είπα για τα τελευταία μεγάλα debate που γίνανε στην Αμερική κλπ, για τις μικροποσότητες που μπορούν να προκαλέσουν το ένα ή το άλλο, αλλά οπωσδήποτε τους εξήγησα ότι υπάρχει ένα φόβος από τον κόσμο, ότι ακόμα και αν χυθεί και σε μικρή ποσότητα κάτι μπορεί να προκαλέσει, ας πούμε, διάφορα προβλήματα υγείας και αυτά κλπ. Τέλος πάντων, αυτά είναι τα... Θέλω να πείτε και κάτι τελευταίο. Εσείς ξεκινήσατε αυτή τη τηλεδιάσκεψη ρωτώντας πότε και πού θα γίνει αυτό. Τι σας απάντησαν? Κοιτάξτε, για αυτό το θέμα τώρα πάλι δεν νομίζω να μας δώσουν ακριβή πληροφόρηση, διότι και αυτό θα είναι στρατιωτική επιχείρηση. Στρατιωτική επιχείρηση. Αυτό το περίπου από την αρχή. Νομίζω ότι από όλα αυτά που είπαμε, το μόνο που δεν καλύψαμε είναι τις λεπτομέρειες για τις ποσότητες των χημικών κλπ. Και των αποβλήτων, το οποίο επίσης δεν ανακοινώνουν ακόμα κάποιες λεπτομέρειες. Πάντως... Το βασικό αυτό το οποίο υποστηρίζουν είναι ότι αυτοί θα έχουν τους δικούς τους σε κάθε στάδιο, ας πούμε, οργανισμός για την αποκόρυψη των χημικών που έχει τη τεχνογνωσία κλπ. Και θα παρακολουθήσουν και θα ενημερώνουν.